Έχεις αισθανθεί ποτέ πως θέλεις να φλερτάρεις μια γυναίκα που σου αρέσει, να της εκφράσεις ερωτικό ενδιαφέρον, ωστόσο δεν έχεις την αυτοπεποίθηση να το κάνεις? Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για την χαμηλή αυτοεκτίμηση και πώς μας επηρεάζει στο φλερτ. Πάμε! Για να μπορέσουμε να εξηγήσουμε σε καλύτερη βάση το συγκεκριμένο θέμα, θα πρέπει αρχικά να αναφέρουμε ποιες είναι οι σημαντικότερες διαφορές ανάμεσα στην αυτοεκτίμηση και στην αυτοπεποίθηση, γιατί πολύ συχνά αυτά τα δύο μπορεί να τα μπερδεύουμε. Παρόλο που το ένα μπορεί να ενισχύει την εξέλιξη του άλλου, έχουν κάποιες σημαντικές διαφορές τις οποίες αξίζει να αναφέρουμε και να αναλύσουμε. Πάμε λοιπόν να τις δούμε. Αρχικά, με λίγα λόγια, η αυτοπεποίθηση είναι η ικανότητα να αντιμετωπίζουμε τους φόβους μας. Αν για παράδειγμα φοβάσαι να εκφράσεις τις προθέσεις σου ή το ερωτικό σου ενδιαφέρον σε μια γυναίκα που σου αρέσει, σημαίνει ότι δεν έχεις την αυτοπεποίθηση να το κάνεις. Ωστόσο αυτό σημαίνει ότι δεν έχεις συνηθίσει να το κάνεις. Τις περισσότερες φορές όταν δεν έχουμε την αυτοπεποίθηση να κάνουμε αυτό που πραγματικά θέλουμε, σκεφτόμαστε το χειρότερο ενδεχόμενο που μπορεί να συμβεί. Ή αλλιώς εστιάζουμε την προσοχή μας στο τι μπορεί να χάσουμε παρά στο τι μπορεί να κερδίσουμε, προσπαθώντας και διεκδικώντας αυτό που θέλουμε. Ένα μεγάλο κομμάτι λοιπόν της αυτοπεποίθησής μας έχει να κάνει με το πού εστιάζουμε την προσοχή μας. Ένας από τους καλύτερους τρόπους που μπορούμε να βελτιώσουμε ή να αυξήσουμε την αυτοπεποίθησή μας είναι αρχικά να μπορέσουμε να διαχειριστούμε τις προσδοκίες μας και να μην σκεφτόμαστε μόνο το αρνητικό που μπορεί να συμβεί, αλλά ταυτόχρονα όσον αφορά για τις προσδοκίες έχει να κάνει με το να μην προσπαθούμε να κάνουμε τα πάντα τέλεια. Ακόμα όταν προσπαθείς να κάνεις τα πάντα τέλεια, προσπαθείς να προβάλλεις κάτι το οποίο ακόμα δεν είσαι έτοιμος να διαχειριστείς, αλλά αν γίνει κάποιο λάθος ή δεν πάνε τα πράγματα όπως περίμενες, ασκείς πολύ αυστηρή κριτική στον εαυτό σου. Η αυτοπεποίθηση λοιπόν έχει να κάνει σε πολύ μεγάλο βαθμό για το πώς διαχειριζόμαστε τις προσδοκίες μας, πώς προσπαθούμε να διαχειριστούμε όλη αυτή την τελειομανία που μας πιάνει, αλλά και το πώς διαχειριζόμαστε ή αντιμετωπίζουμε τους φόβους μας. Όμως έχει κάποιες κρίσιμες διαφορές με την αυτοεκτίμηση και θα τις δούμε τώρα αμέσως. Η αυτοεκτίμηση είναι κάτι πιο πολύπλοκο και κάτι πολύ πιο βαθύ και έχει να κάνει με τη σχέση που έχουμε με τον εαυτό μας και το τι πιστεύουμε ότι μας αξίζει. Με λίγα λόγια, όταν έχουμε αυτοεκτίμηση είμαστε οι καλύτεροι φίλοι του εαυτού μας. Τον στηρίζουμε, του δίνουμε κουράγιο, τον ενθαρρύνουμε. Ακόμα συγκεντρωνόμαστε και ενισχύουμε τα θετικά μας χαρακτηριστικά, αφού φυσικά πρώτα τα έχουμε δει, τα έχουμε αποδεχτεί, τα έχουμε παρατηρήσει, αντί να τονίζουμε τα αρνητικά μας και γιατί δεν θα τα καταφέρουμε επειδή έχουμε τα συγκεκριμένα αρνητικά χαρακτηριστικά. Ωστόσο η αυτοεκτίμηση μας επηρεάζει σε υψηλότερο βαθμό από την αυτοπεποίθηση στο κομμάτι του φλερτ. Όταν ξεκινούσα στο παρελθόν και προσπαθούσα να εκφράσω τις προθέσεις μου σε μια γυναίκα που μου αρέσει, άρχισα να διαπιστώνω ότι το ζήτημα δεν ήταν τόσο στην αυτοπεποίθηση όσο στην αυτοεκτίμηση. Γιατί είχα την πεποίθηση ότι αυτό που είχα να προσφέρω δεν ήταν τόσο σημαντικό. Με αποτέλεσμα να μην εκφράζω τις προθέσεις μου, αλλά ταυτόχρονα η κάθε αντίδραση της γυναίκας είχε τεράστια αξία για εμένα. Οπότε, αν η αντίδραση της γυναίκας δεν τέριαζε με τις προσδοκίες που είχα εγώ, τότε αμφισβητούσα εγώ ο ίδιος την αξία μου, μπλόκαρα, δεν εξέφραζα αυτό που θέλω, με αποτέλεσμα να μην μπορούσε να προχωρήσει η διαδικασία του φλερτ. Και κάπως έτσι λοιπόν ήρθε το ψάξιμο. Όταν λέω ψάξιμο, τι εννοώ? Όταν θέλουμε να επικοινωνήσουμε, να εκφράσουμε τις προθέσεις μας ή να αλληλεπιδράσουμε με άλλους ανθρώπους, δεν έχουμε ένα πρόσωπο, αλλά έχουμε τρία. Το ένα πρόσωπο είναι αυτό το οποίο βλέπουμε στον καθρέφτη, δηλαδή είναι η εικόνα που έχουμε για τον εαυτό μας. Το δεύτερο πρόσωπο είναι αυτό το οποίο προσπαθούμε να παρουσιάσουμε στους άλλους. Και το τρίτο πρόσωπο είναι αυτό το οποίο αντιλαμβάνονται τελικά οι άλλοι με βάση τη δική τους αντίληψη, αλλά και με βάση πώς εμείς έχουμε προβάλει τον εαυτό μας. Όταν άρχισα να το ψάχνω λίγο παραπάνω, άρχισα να βλέπω ότι το πρώτο πρόσωπο επηρεάζεται σε πολύ μεγάλο βαθμό από τα δύο άλλα. Δηλαδή, ανάλογα με αυτό που προσπαθούσα να παρουσιάσω στους άλλους με βάση κάποιες ανασφάλειες, με βάση κάποια στερεότυπα ή με βάση κάποιες πεποιθήσεις και με βάση τον τρόπο που με αντιλαμβάνονταν οι άλλοι, επηρεάζονταν ο τρόπος με τον οποίο έβλεπα εγώ τον εαυτό μου στον καθρέφτη. Δηλαδή,
Αν πήγαινα με τον οποιονδήποτε τρόπο να εκφράσω τις προθέσεις μου σε μία γυναίκα και έρχονταν μία απόρριψη ή έρχονταν μία μη ανταπόκριση, τότε επηρεάζονταν το πρόσωπο που έβλεπα εγώ στον καθρέφτη, επηρεάζονταν η εικόνα που είχα εγώ για τον εαυτό μου. Όταν μπαίνεις σε μια διαδικασία να εκφράσεις τις προθέσεις σου κατά τη διάρκεια του φλερτ, δεν το κάνεις μόνο για το αποτέλεσμα. Βασικά δεν το κάνεις για το αποτέλεσμα. Το κάνεις γιατί η εικόνα που έχεις για τον εαυτό σου σου δείχνει ποιες είναι οι ανάγκες σου και εν τέλει αποφασίζεις με ποιον τρόπο είσαι περισσότερο ικανοποιημένος να τις εκφράσεις. Και τότε αποφασίζεις αν το δεύτερο πρόσωπο, αυτό που προσπαθείς να προβάλλεις προς τα έξω, ταιριάζει περισσότερο με την εικόνα που έχεις για τον εαυτό σου. Με αποτέλεσμα, όταν έρθει και το τρίτο πρόσωπο, δηλαδή ο τρόπος με τον οποίο σε αντιλαμβάνονται οι άλλοι, αν οι άλλοι δεν σε αντιληφθούν ή δεν σε αποδεχτούν ή δεν σου προσφέρουν επιβεβαίωση, η εικόνα που έχεις για τον εαυτό σου δεν θα διαλυθεί. Η χαμηλή αυτοεκτίμηση έχει την απίστευτη ικανότητα να δημιουργεί κάποιες σκέψεις που λειτουργούν ως τύραννοι. Οι τύραννοι αυτοί είναι κάποια πρέπει, κάποιες πεποιθήσεις, κάποια μοτίβα αυτοπροστασίας τα οποία προσπαθούν να μας πείσουν ότι ο κόσμος είναι έτσι όπως πιστεύουμε, ότι η εξωτερική πραγματικότητα είναι έτσι όπως πιστεύουμε ή με λίγα λόγια να μας αποτρέψουν από το να αμφισβητήσουμε τις ίδιες αυτές πεποιθήσεις. Οι τύρανοι, για παράδειγμα, που έχουμε στο φλερ, εντάξει, είναι πάρα πολλοί. Ωστόσο, αυτό που κάνουν είναι να προσπαθούν να μας πείσουν, όχι να προσπαθήσουμε να εκφράσουμε αυτό που θέλουμε ή να προσπαθήσουμε να βρούμε μια διαδικασία φλερτ στην οποία εμείς είμαστε ικανοποιημένοι, αλλά να μας πείσουν ότι αυτό που θέλουμε είτε δεν είναι εφικτό είτε δεν είναι καθόλου εύκολο. Ένας, για παράδειγμα, πολύ συνηθισμένος τύραννος είναι αυτός της εξωτερικής εμφάνισης. Η εξωτερική εμφάνιση από κάποιο σημείο και μετά είναι στερεότυπο. Ναι, μεν είναι κάτι βιολογικό, δηλαδή όταν θα δούμε έναν ωραίο σωματότυπο θα αρχίζει να δημιουργείται ένα είδος ερωτικής έλξης. Ωστόσο, ο τύραννος της εξωτερικής εμφάνισης μας κάνει να πιστεύουμε ότι είτε η δική μας εξωτερική εμφάνιση δεν είναι αρκετή, δηλαδή δεν είμαστε ωραίοι, ή η εξωτερική εμφάνιση της γυναίκας είναι αρκετή για να μας αρέσει, ότι το μόνο που χρειαζόμαστε είναι απλά η γυναίκα να είναι ωραία. Ωστόσο αυτό δεν συμβαίνει. Ακόμα, στο κομμάτι της εξωτερικής εμφάνισης, όταν βλέπουμε μια ωραία γυναίκα, είτε θυμίζουμε στον εαυτό μας για ποιο λόγο θα μας απορρίψει ή ότι δεν είμαστε αρκετά ελκυστικοί και ωραίοι για να μας επιλέξει ή ότι η γυναίκα είναι τόσο ωραία ώστε δεν θα έκανε ποτέ κάτι μαζί μας. Και αυτό που θέλουμε περισσότερο να κάνουμε, δηλαδή να φλερτάρουμε, να διεκδικήσουμε, να εκφράσουμε τις προθέσεις μας σε μια γυναίκα που μας αρέσει, δεν το κάνουμε ποτέ. Ένας άλλος τύραννος, ο οποίος προκύπτει προφανώς από την χαμηλή αυτοεκτίμηση, είναι ο τύραννος της αποδοχής. Όταν έχουμε ανάγκη την αποδοχή από τους άλλους, πολύ απλά γιατί θεωρούμε λόγω χαμηλής αυτοεκτίμησης ότι η δική μας αξία είναι χαμηλότερη από την αξία των άλλων, προσπαθούμε διαρκώς να προσαρμόζουμε τις συμπεριφορές μας, αυτά που λέμε, αυτά που εκφράζουμε για να είναι αποδεκτά. Και όταν βλέπουμε ότι οι αντιδράσεις των άλλων μας δίνουν το μήνυμα ότι δεν είναι αποδεκτά αυτό που κάνουμε, τότε αρχίζουμε και αλλάζουμε πάλι. Ξεκινάμε από την αρχή, αλλάζουμε πάλι τις συμπεριφορές μας, τον τρόπο που εκφράζουμε τις προθέσεις μας και αυτού και από την αρχή. Μία σκληρή αλήθεια είναι πως οι τύρανοι δεν θα σταματήσουν να εμφανίζονται. Δεν είναι ένας αντίπαλος ο οποίος τον κέρδιψες μία φορά και στη συνέχεια θα βάλει την ουρά στα σκέλια και θα εξαφανιστεί και δεν θα εμφανιστεί ποτέ ξανά. Αυτό στην πραγματική ζωή δεν ισχύει, ειδικότερα όταν είσαι σε μια κατάσταση εξέλιξης και ανάπτυξης. Σε κάθε στάδιο το οποίο βρίσκεσαι, το περνάς, το κερδίζεις και πηγαίνεις στο επόμενο, θα αρχίζεις να αντιμετωπίζεις νέους αντιπάλους, νέους φόβους, διαφορετικές εκδοχές του εαυτού σου, αρνητικές εκδοχές που προσπαθούν να σε πείσουν ότι αυτό το οποίο προσπαθείς να καταφέρεις δεν είναι εφικτό ή δεν έχεις τις ικανότητες να το κάνεις εφικτό. Η χαμηλή αυτοεκτίμηση δεν είναι κάτι που απλά ξεπερνιέται ή αρχίζεις, προσπαθείς και την ξεχνάς. Η χαμηλή αυτοεκτίμηση έχει να κάνει με την αξία την οποία εσύ αποφασίζεις να προσθέσεις στον εαυτό σου μετά από κάθε προσπάθεια στην οποία έχεις ορίσει εσύ τα κριτήρια που θα είσαι ικανοποιημένος από αυτήν. Συνήθως όταν έχει να κάνει με το φλερτ, οι τύρανοι, οι λερναίες ύδρες που έχουμε να αντιμετωπίσουμε είναι ο φόβος της απόρριψης και κυρίως ο φόβος έκφρασης προθέσεων. Γιατί, για παράδειγμα, εγώ προσωπικά, ο σημαντικότερος τύραννος που είχα είναι ότι
Θεωρούσα ότι δεν ήμουν αρκετός, ότι η αξία μου δεν ήταν αρκετή ώστε να μπορέσω να διεκδικήσω τις γυναίκες που πάντα ήθελα. Με αποτέλεσμα, οποιαδήποτε απόρριψη ή οποιαδήποτε αντίδραση δεν πήγαινε έτσι όπως περίμενα, θεωρούσα ότι ήταν μια αρνητική κριτική. Με αποτέλεσμα η αυτοεκτίμησή μου και κατ' επέκταση η αυτοπεποίθησή μου έπεφταν. Ωστόσο, θα χρειαστεί εσύ ο ίδιος να ορίσεις ποια είναι τα κριτήρια με τα οποία ορίζεις αξία στον εαυτό σου. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για την αυτοεκτίμηση και πώς μας επηρεάζει στο φλερτ. Να είσαι καλά!